Επιτίδιοι του διαδικτύου αποσπούν τεράστια ποσά από ανυποψίαστα θύματα, δελεάζοντάς τους με κέρδη από τις διεθνείς αγορές. Οι απατεώνες που εμφανίζονται ως επενδυτές υπόσχονται τεράστια κέρδη από τοποθετήσεις κεφαλαίων σε διαδικτυακές πλατφόρμες εμπορίας συναλλάγματος. Προσοχή στο Forex. Σε διάστημα 2 μηνών η μαφία του διαδικτύου έπεισε τον επιχειρηματία από την Λευκάδα να επενδύσει όλες του τις οικονομίες σε μία από τις εταιρείες φαντάσματα της παγκόσμιας αγοράς. Είναι ένα από τα εκατοντάδες θύματα που καταστράφηκαν οικονομικά επενδύοντας τα χρήματά του σε προϊόντα Forex. Δεν μιλάμε για εκατοντάδες άτομα στην Ελλάδα, μιλάμε για πάνω από 1.000. 1.200, έχω διαβάσει στατιστικές και είμαστε πάνω από 1.000 ανθρώπους στην Ελλάδα που έχουμε εξαπατηθεί με μέσο όρο πάνω από 15.000 ευρώ. Αρχικά το θύμα τον Απρίλιο του 2019 έκανε αίτηση σε νόμιμη εταιρεία για να επενδύσει τα χρήματά του, αλλά απορρίφθηκε. Άγνωστο πώς, τα στοιχεία του πέρασαν στην κατοχή της παράνομης εταιρείας και την επόμενη μέρα τον πήραν τηλέφωνο και του ζήτησαν να συνεργαστούν, προσφέροντάς του τεράστια κέρδη. Εγώ έχασα 120.000, κόπη μια ζωή, δεν μου περίσσευαν. Τα χρειαζόμουν για να ανταπεξέλθω σε κάποιες δυσκολίες. Χαθήκαν άτομα, μέλη της οικογένειάς μου, βασικά που είχαν εισόδημα. Ήμασταν σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Κάθε φορά που κατέθετε χρήματα σε τράπεζα της Αγγλίας, τον έπαιρναν τηλέφωνο και του ζητούσαν μεγαλύτερα ποσά, δήθεν για να μπορέσουν να αποδεσμεύσουν το κεφάλαιο ή τα κέρδη από την επένδυση. Συνήθως αυτές οι εταιρείες χρησιμοποιούν τη μέθοδο του κρεμμυδιού. Δηλαδή, κάνουν μια εταιρεία στις Μπαχάμες. Αυτή η εταιρεία η ίδια ανοίγει μια άλλη εταιρεία στην Κύπρο. Η ίδια εταιρεία ανοίγει μια εταιρεία και πάει λέγοντας σε άλλες χώρες. Στην κάθε εταιρεία που θες να ανοίξεις, να ξεκλειδώσεις ένα όνομα, να βρεις ένα δικαιούχο, θες μήνες, ίσως και χρόνο. Αρκετοί από τους εξαπατημένους επενδυτές έχουν προχωρήσει σε καταγγελίες στην δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, αλλά όπως υποστηρίζουν στην ΕΡΤ, οι ιστοσελίδες τους παραμένουν ενεργές με αποτέλεσμα να εντοπίζουν νέα θύματα. Δεν ήθελε παραδοσιακό γάμο κι όμως βρέθηκε δίγαμη.